Πολυμηχάνημα της HP Smart Tank 580 κατηγορίας Ink Tank, δηλαδή μελάνια σε δοχείο. Πάμε να το σετάρουμε στα γρήγορα. Εδώ βλέπουμε τον εκτυπωτή, οδηγίες χρήσης, και στο κουτί έχει μέσα τις κεφαλές εκτύπωσης, 2, μαύρη και τρίχρωμη, καθώς και τα μελάνια, στα οποία έχει 3 μικρά πενηντάρια, γέλο, ματζέντα πρέπει να είναι αυτό, σωστά, και κιάν, αν δεν κάνω λάθος, κιάν, πενηντάρια, καθώς 3 μεγάλα 130 ml, 135 μαύρα. Αλλά αυτά ούτε σε μια πενταετία δεν τελειώνουν, να ξέρετε, με νορμάλ χρήση. Και αφού βγάλαμε τις ταινίες, πάμε να βάλουμε τα μελάνια. Πάμε να γεμίσουμε τα μελάνια τώρα ένα-ένα, κουμποτό, και αρχίζει και τρέχει κάτω. Να πούμε ότι η δουλειά που έχει κάνει η HP είναι απίστευτη. Σε ένα προηγούμενο εκτυπωτή που είχα, πάλι με μελάνια, με Ink Tank, χυνότσαν απ' έξω. Εδώ δεν έχει πέσει σταγόνα και έμοτα το βγάζει και ό,τι το βάζεις και το παίρνει ακριβώς. Δηλαδή άμα δείτε, φτάνει στον πάτο τα μικρά, από το μεγάλο περίσσεψε. Τέλος, ακριβώς. Και αφού βάλαμε τα μελάνια, η εφαρμογή μας λέει να βάλουμε τις κεφαλές λογικά. Γεμίσει το δοχείο, ok, κλείστε. Ναι, τα επαναλάβαμε. Κλείστε την μπροστινή θύρα. Ok. Περιμένετε να ελέγξει ο εκτυπωτής για μελάνι. Και λογικά τελευταίο step θα είναι οι κεφαλές. Συνέχεια ανοίξτε χρησιμοποιώντας την κεντρική λαβή. Ωραία, πάμε να ανοίξουμε και θα μας πει για κεφαλές. Αφήσει την πορτοκαλί ταινία από το καφέ. Μάλιστα. Και εδώ βγάλαμε το προστατευτικό των κεφαλών και πάμε να βάλουμε τις κεφαλές. Και αφού βγάλαμε τα προστατευτικά από τις κεφαλές και τις τοποθετήσαμε, πάμε να τις κουμπώσουμε. Αυτό ήτανε. Να το κλείσουμε. Ωραία, τις βρήκε και τις κεφαλές. Βάλαμε και χαρτί και εδώ εκτυπώνει κάτι δοκιμαστικό από μόνο του. Σελίδα ευθυγράμμισης λέει ότι είναι των κεφαλών. Και αφού την εκτυπωμένη σελίδα τη βάλαμε στο σαρωτή, θα τη διαβάσει, πατάμε το copy για να τελειώσει η ευθυγράμμιση και εγκατάσταση. Τότε σκανάρει. Και εδώ κάνουμε πριν την πρώτη δοκιμαστική σελίδα. Αυτή έβγαλε, παιδιά. Και μας λέει ότι ο εκτυπωτής Smart Tank HP 580 είναι έτοιμος. Ευχαριστούμε πολύ.